Γεια σας παιδιά, The Crabs here, πάμε γήπεδο. Πέτρο. Μωρή κυριούλα. Εδώ είναι ένας στάβλος του ενός φίλου μου. Yes. Πάμε γήπεδο τώρα, ήρθε σπίτι μου. Περάσουμε καλά. Γάμω τον ξά μου. Ξά θα μας δούνε ρε. Λοιπόν παιδιά, το γήπεδο είναι πολύ κοντά μας. Από το σπίτι μου, σας κλείνω. Έρχομαι σε λίγο. Ξά. Ωραία. Σας κλείνω παιδιά. Επανερχόμαστε. Εδώ. Φτάσαμε στο γήπεδο. Ο βλάκας ο ξά μου μέτρεχε γάμο την Παναγία του. Το πίστη. Φτάσαμε στο γήπεδο εδώ, κοιτάξτε. Όχι, δεν είναι αυτό, αυτό είναι στάβλος παιδιά, περιμένετε. Λάθος. Sorry, δεν φαίνεται. Κάτσε ξά. Γάμο τον grab σου. Θα σας κάνουμε και μερικά challenge. Με ποδοσφαιράκι, crossbar, penalty shot και άλλα πολλά με shoot. Αυτός παιδιά δεν ξέρει μπάλα, αφήστε. Εγώ ξέρω μπάλα. Αυτός δεν ξέρει μπάλα. Νομίζω ότι ξέρει ξύλο ρε. Και εγώ τον κάνω έτσι, μου στέκεται στα πόδια ρε βλάκα. Στο ποδόσφαιρο δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Να βλέπετε χοροπηδάει τώρα, ξέρετε να τον πηδήξω. Κάτσε ξά. Λοιπόν παιδιά, ας τρέξουμε το τζόκιν. Έλα πρέπει μαλάκα. Να το γήπεδο. Ωραίο. Της θύελας αμπελοκήπων, αμπελόκηπη Ζάκυνθος. Γαμώ τα vlog μας. Το πρώτο μας vlog είναι αυτό. Πολλοί θα μας δούνε. Καμιά 30 προβολές θα έχει. Άνοιξε, δεξιά. Δεξιά ξά. Δεξιά είπα. Πάρ' του. Με την τσάδα θαλάσσης μαλάκες. Έχουμε βάλει τις μπάλες μέσα με την τσάδα θαλάσσης. Το έχουμε κάνει τσαντί. Κάτσε εδώ οι κερκίδες. Ίσα που χωράνε 50-60 άτομα. Ναι. Τον Μπόζο Καβάλα. Αυτό το γήπεδο όταν παίζει μεγάλη ομάδα, όλοι στείνονται γύρω-γύρω. Μαζεύει ένα-δύο χιλιάρικα. Τι? Θύελα Περιστερίου. Θύελα Αμπελοκήπων. Κάτσε. Άσε ξά, ανοίγω εγώ. Εδώ. Πες μου είναι κλειστό. Ανοιχτό είναι. Μπράβο ρε ξά. Πάμε ρε Πέτρο. Λοιπόν παιδιά, φτάσαμε, σας κλείνουμε και ερχόμαστε με τον crossbar. Και με άλλα βιντεάκια. Σήμερα θα παίξουμε στη συνέχεια. Δηλαδή, the football game. Αυτό παιδιά είναι τα... Παιδιά, αυτά είναι τα... Κάτσε αγόμενα. Είναι τα football Sundays. Υπάρχουν, θα γίνει και basketball Sundays και με άλλα θύματα. Τώρα θα κάνουμε penalty. Όποιος πάει στα 5 νικάει. Πάμε. Έλα εδώ. Πάμε, Πέτρα, θα αρχίσει πρώτος. Πάμε εδώ. Ενόμαστε, πάμε. Τα δύο, ρε. Τα δύο, πάμε. Πέτρα, μολύβι, τσαλίδι, χαρτί. Πέτρα, μολύβι, τσαλίδι, χαρτί. Στα δύο, ρε μαλάκα. Πέτρα, μολύβι, τσαλίδι, χαρτί. 2-0 αρχίζει. Πάμε, τέρμα. Monsters in my head are scared of love. Finding people, listen up. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride.
work it, baby. Can you see it? The worst is over. The monsters in my head are scared of love. Falling people, listen up. It's never too late to change your love. So don't let them steal your life. Don't let them break your stride. 3-0 το νίκησα. Άφησε το παιδί, ξέρετε ποδόσφαιρο. Θα δούμε μετά όμως το επόμενο challenge που θα είναι crossbar. Ποιος θα είναι ο νικητής. Θα πάμε crossbar. Αν παρατηρήσετε τώρα με 3 μπάλες, όποιος πετύχει τις πιο πολλές οι 3 νικάει. Αν παρατηρήσετε το παίζουμε με αλλαγή παπουτσιού, βλέπετε το Πέτρος φοράει τα παπούτσι μου. Λοιπόν, Πέτρο, όποιος νικήσει 3 σετ θα είναι ο νικητής. Πάμε Πέτρο, πάμε βάρε το πρώτο. Για να δούμε το πρώτο πώς θα πάει. Α, καλά. Δεύτερο. Μην κάνεις 7 ώρες. Α, καλά. Πέτρο, πάμε για το τρίτο. Πάμε ξά. Πάμε ξά. Ξά, τίποτα. Παιδιά. Για πάμε. Ναι. Να δούμε τι θα κάνει. Όχι. Δεν καν. Όχι. Για το τελευταίο. Δεν καν. Εντάξει. Α, καλά την έβγαλε απ' έξω. Δεύτερο σετ. Θα το πάρει. Όπως είπαμε, όποιος νικήσει στα 3 σετ είναι ο νικητής και του δεύτερου challenge. Και στο τρίτο είναι έκπληξη. Πάμε Πέτρο, το πρώτο. Αρχίδια. Έλα, πάμε το δεύτερο, έλα. Shit. Τίποτα, πάμε τρίτο Πέτρο, να δούμε αν καταφέρεις. Τίποτα παιδιά. 2. Τώρα εγώ. Παίζει ο Ζούγκρας, ο Ξάμ. Πάμε για το πρώτο. Πάμε. Όχι. Αρχίδια μελάτα. Τεκάν. Και πάει και μπάλα και εγώ δεν πάω. Και δεν πάω καλύτερα από αυτόν, άντε. Για πολύ λίγο. Πάμε σε 3. Το τελευταίο σετ. Ποιος θα το πάρει? Μάλλον κανείς. Παιδιά, τρίτο σετ και φαρμακερό. Να πούμε, όποιος δεν το πάρει υπάρχει ξαφνικός θάνατος, δηλαδή πέναλτι που θα είναι όμως στα 3, όχι στα 5. Πάμε Πέτρο, το πρώτο πέναλτι. Λοιπόν, πάμε ξανά εδώ. Δοκάρι δεν μετράει όμως αυτό. Πάμε, δεύτερο, Σάμου, αρχίδια, ριγανάτα. Πάμε τρίτο και τελευταίο. Θα πετύχει κάτι, τίποτα. Λοιπόν, πάμε τώρα εγώ να εκτελέσω για να δούμε αν Τώρα καταφέρω. θα δούμε τον Ξάμου, να δούμε τι θα κάνει. Πάμε. Πρώτο. Αρχίδια. Πάρε την πούτσα μου Πέτρο. Τι έγινε? Το χάσαμε. Τι έγινε Πετράκο? Κλαίμε παιδιά. Να καταλάβει τώρα ποιος ξέρει μπάλα. Νικήσαμε. Πάμε το τρίτο και τελευταίο σετ. Και 2-0 συνδικά ο Πετράκο. Σε πάρω Παρθένα ρε στα 3. Άντε γεια. Το channel να ακυρώνεται. Δείτε ακριβώς το γήπεδο έχει πιάσει μια φωτιά όπως μπορείτε να δείτε ο καπνός. Πρέπει να φύγουμε από εδώ μας έχουν πει.
Γεια σας, θα τα ξαναπούμε άλλο το άλλο βίντεο. Όλο το γήπεδο. Μπορείτε να δείτε, έχει γεμίσει καπνούς. Και μέχρι το αεροδρόμιο εκεί πέρα. Μέχρι το αεροδρόμιο. Πάμε κοντά, Πέτρο, πάμε κοντά. Πάλι. Λοιπόν, παιδιά, θα σας πάμε. Όχι. Θα σας πάμε τώρα πιο κοντά. Φεύγουμε από το γήπεδο. Θα περάσουμε το σπίτι. έφυγε. Γεια σας. Και έχει πιάσει πολύ φωτιά. Κάτι καίει αυτός ο Μπιμπ, ο μαλάκας. Δεν μπορούμε να πάμε γιατί είναι σε άλλο χωράφι. Και έχει πιάσει πολύ. Κάτι καίει αυτός ο Μπιμπ. Και εδώ ο μαλάκας ξαέφυγε. Αλλάξαμε θέσεις. Και ναι, γαμίσου ξα. Bye. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.